Δήμος Ζαχάρος. Ο Δήμος Ζαχάρος αποτελεί έναν από τους ομορφότερους δήμους του νομού Ηλίας. Μοναδικές φυσικές ομορφιές και σημαντικά αρχαιολογικά μνημεία προσφέρουν στον επισκέπτη ένα πλήθος επιλογών. Πρωτεύουσα του Δήμου, η πόλη της Ζαχάρος, χτισμένη λίγο μετά την ίδρυση του νεοελληνικού κράτους στις νότιες υπόρειες του βουνού Λαπίθα, σε περιοχή έφορη και εξαιρετικής φυσικής ομορφιάς, εμφανίζει ταχύρυθμη ανάπτυξη. Έχει αναδειχθεί το οικονομικό κέντρο της ευρύτερης περιοχής και παραθεριστικό κέντρο Λουτρόπολη, από τις ωραιότερες της Δυτικής Πελοποννήσου. Με σοβαρή τουριστική υποδομή σε ξενοδοχεία, εστιατόρια, ταβέρνες, δημοτικά τουριστικά περίπτερα, δίπλα στο κύμα προσφέρει άριστες προϋποθέσεις διαμονής και διαβίωσης. Μπορεί να ικανοποιεί τον πιο απαιτητικό επισκέπτη που επιζητά άνετες, ευχάριστες, ανέμελες διακοπές σε ένα από τα ομορφότερα καλοκαιρινά θέρετρα. Στον φυσιολάτρη δίνει τη δυνατότητα να απολαύσει την ιδεώδη φυσική ομορφιά που συνδυάζει βουνό, πεδιάδα, λίμνη, δάσος, θάλασσα. Στον καλοκαιρινό παραθεριστή να ευχαριστηθεί την ηλιοθεραπεία στην ολοκάθαρη ακτή και το κολύμπι στη θάλασσά της, που βραβεύεται κάθε χρόνο από τις αρμόδιες υπηρεσίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τη γαλάζια σημαία της Ευρώπης. Η περιοχή του Καϊάφα βρίσκεται μέσα στα όρια του Δήμου Ζαχάρος και απέχει 27 χιλιόμετρα από τον Πύργο και 25 χιλιόμετρα από την αρχαία Ολυμπία. Η περιοχή περιλαμβάνει τις ιαματικές πηγές λουτροθεραπείας και ποσιθεραπείας ή σπήλαια των Ανιγρίδων νυμφών και των Ατλαντίδων νυμφών. Οι ντόπιοι το αναφέρουν ως γεράνιο αυλάκι. Η λειτουργία των λουτρών είναι στενά συνδεδεμένη με την ιστορία του τόπου. Από την αρχαιότητα χρησιμοποιούσαν τα λουτρά για θεραπευτικούς σκοπούς. Αυτό αναφέρεται από περιηγητές και γεωγράφους. Ειδικά ο Στράβων και ο Παυσανίας κάνουν αναφορές στις ιαματικές πηγές. Η συστηματική λειτουργία τους αρχίζει το 1907 που κατασκευάστηκε η σιδηροδρομική γραμμή που έδωσε τη δυνατότητα επικοινωνίας με το Καϊάφα. Στα υπάρχοντα τουριστικά ξενοδοχεία κατασκευής 1920, φημισμένα για την αρχιτεκτονική τους γραμμή και την πολυτέλεια της εποχής, κατέλειαν ευρωπαϊκές προσωπικότητες της πολιτικής, του πνεύματος και της τέχνης που επέλεγαν μόνιμα και αποκλειστικά τον Καϊάφα για τις θερινές διακοπές τους. Μέσα στη λίμνη υπάρχει το νησάκι της Αγίας Εκατερίνης από το ομώνυμο εκκλησάκι που βρίσκεται εκεί. Η λίμνη με τις διαστάσεις που έχει αποτελεί ναυταθλητικό κέντρο πολλών υγρών σπορ, όπως κοπηλασίας ή θαλάσσιου σκι. Το 1997 διεξήχθησαν οι αγώνες του 51ου Πανευρωπαϊκού Πρωταθλήματος Θαλάσσιου Σκι με συμμετοχή 24 χωρών και 110 αθλητών και αθλητριών, ανάμεσα στους οποίους ήταν και παγκόσμιοι πρωταθλητές. Η καταλληλότητα και μοναδικότητα της λίμνης έχει κινήσει το έντονο ενδιαφέρον ευρωπαϊκών ομοσπονδιών ως προπονητηρίου και ναυταθλητικού κέντρου διεξαγωγής διεθνών αγώνων. 7 χιλιόμετρα από τη Ζαχάρο είναι κτισμένο το χωριό Ανήλιο. Αξίζει να δείτε τη Μονή της Παναγίας που χτίστηκε το 1150 μετά Χριστόν και το εκκλησάκι του Αγίου Ηλία κτισμένο το 400 μετά Χριστόν πάνω σε αρχαίο ναό. 8 χιλιόμετρα από τη Ζαχάρο βρίσκεται το ημιορεινό χωριό Αρίνη με βρύσες και τρεχούμενα νερά. Υπήρξε η πρώτη έδρα του σημερινού Δήμου. Σε κατάφυτη από πεύκα φοπλαγιά, 13 χιλιόμετρα από τη Ζαχάρο, είναι κτισμένο το ορεινό γραφικό χωριό Αρτέμιδα, που έπαθε μεγάλες ζημιές από τις καταστροφικές πυρκαγιές το καλοκαίρι του 2007. Ο Κακόβατος είναι ένα μεγάλο τουριστικό χωριό 4 χιλιόμετρα από τη Ζαχάρο, με καταπληκτική αμμώδη παραλία και ψαροταβέρνες δίπλα στο κύμα. Το χωριό Καλίδωνα βρίσκεται 9 χιλιόμετρα από τη Ζαχάρο σε μια πευκόφυτη πλαγιά με θέα το Ιόνιο.
Αξίζει να επισκεφτείτε το εκκλησάκι στην τοποθεσία Βαρκό μέσα στη σπηλιά στην οποία βρίσκεται η θαυματουργή εικόνα της Παναγίας. Κάθε χρόνο τον Αύγουστο γίνονται πολιτιστικές εκδηλώσεις και πανηγύρι. Στο χωριό λειτουργεί λαογραφικό μουσείο με ενδιαφέροντα εκθέματα. Σε υψόμετρο 250 μέτρων και σε απόσταση 16 χιλιόμετρων από τη Ζαχάρο συναντάμε το Λέπρεο, όμορφο χωριό με πετρόχτιστα σπίτια και παραδοσιακές βρύσες. Στην κορυφή του λόφου υπάρχει το αρχαίο Λέπρεο. Σήμερα είναι ακόμα ορατά τα τείχη που περιέβαλαν την αρχαία Ακρόπολη. Στο εσωτερικό της, σε πλάτωμα που έχει θαυμάσια θέα στο Ιόνιο Πέλαγος, βρίσκεται ο δωρικός ναός της θεάς Δήμητρας, κατασκευασμένος από τοπικό πορόλιθο. Ο ναός είναι περίπτερος, με 6 κύονες στις στενές και 11 στις μακρές πλευρές. Χρονολογείται στο πρώτο μισό του 4ου αιώνα π.Χ. Κάθε χρόνο τον Αύγουστο, ο Σύλλογος Λεπρεατών διοργανώνει πολιτιστικές εκδηλώσεις, τα Δημήτρια. Η Μάκιστος είναι ένα ορεινό γραφικό χωριό με βρύσες και τρεχούμενα νερά, το οποίο κατοικείται από τον 17ο αιώνα. Στο χωριό σώζεται ακόμα το δικητήριο καθώς και υπολείμματα των τυχών της Ομηρικής Μακίστου. Το χωριό Μηλέα βρίσκεται σε απόσταση 14 χιλιόμετρων από τη Ζαχάρο και είναι κτισμένο αμφιθεατρικά σε πευκόφυτο λόφο. Υπάρχουν πέτρινα κτίσματα και το σχολείο κτισμένο από λαγκαδινούς κτίστες. Στην πλαγιά του όρους Μήνθη βρίσκεται το χωριό Μήνθη ή Άλβαινα, που ως το 1960 υπήρξε μεγάλο κεφαλοχώρι. Ενδιαφέρουσα διαδρομή η επίσκεψη στο Μεσαιωνικό κάστρο. Σε απόσταση 16 χιλιόμετρων από τη Ζαχάρο είναι ο γραφικός οικισμός Πρασιδάκη. Αξίζει να επισκεφτείτε τον δωρικό ναό της θεάς Αθηνάς που χρονολογείται από τον 5ο π.Χ. αιώνα και ο οποίος κτίστηκε πάνω στα ερείπια αρχαϊκού ναού, τα υπολείμματα του οποίου σώζονται ακόμα. Τα Ροδινά είναι ένα ημιορεινό χωριό 11 χιλιόμετρα από τη Ζαχάρο, με πέτρινη εκκλησία, πέτρινο σχολείο και βρύσες με τρεχούμενα νερά κάτω από τα υπεραιωνόβια πλατάνια. 15 χιλιόμετρα από τη Ζαχάρο, στην κορφή του όρους Λαπίθα, βρίσκεται το χωριό Σμέρνα με απέραντη θέα. Μέσα στο βουνό υπάρχει το μοναστήρι της Παναγίας, όπου γίνεται και το περίφημο πανηγύρι τον 15 Αύγουστο. Οι Ταξιάρχες είναι ένας παραδοσιακός διατηρηταίος οικισμός μοναδικός στην Ηλία. Μοναδικό αριστούργημα με ιστορία 6 αιώνων, ο ναός Παμεγίστων Ταξιαρχών. Ο ναός ανήκει στον αρχιτεκτονικό τύπο του τρουλαίου συνεπτυγμένου σταυροειδούς εγγεγραμμένου με τρίπλευρη αψίδα ανατολικά. Ο ναός έχει ανακηρυχθεί διατηρηταίο αρχαιολογικό μνημείο. Το Χρυσοχώρι είναι ένα όμορφο ορεινό χωριό με απέραντη θέα προς το κάστρο, όπως λένε οι κάτοικοι, το αρχαίο Έπι. Στο χωριό θα δείτε την πέτρινη βρύση και 2 ερειπωμένα ελαιοτριβία.
Για το τέλος, αφήσαμε τις παραλίες του Δήμου Ζαχάρος, που εκτείνονται σε μήκος 25 χιλιόμετρων με ψηλή χρυσή άμμο, πευκοδάσος και φοίνικες. Στο νοτιότερο σημείο του Δήμου βρίσκεται το χωριό Γενιτσοχώρη. Η αμμώδης παραλία και το πευκοδάσος δίπλα στη θάλασσα συνθέτουν ένα όμορφο τοπίο που θα ευχαριστήσει και τον πιο απαιτητικό επισκέπτη. Ακολουθώντας την Εθνική Οδό προς τον πύργο, συναντάμε τις πιο γνωστές και οργανωμένες παραλίες του Θολού, του Νεοχωρίου, του Κακόβατου, του Μπισχυνόκαμπου, τη Ζαχάρος και την παραλία του Καϊάφα. Σε όλα τα παραλιακά χωριά υπάρχουν ξενοδοχεία, ενοικιαζόμενα δωμάτια, κάμπινγκ, ταβέρνες που θα κάνουν τη διαμονή σας ευχάριστη.